Τα KTM EXC δεν συγχωρούν εύκολα. Σκληρή σέλα, απότομο γκάζι. Και στο χώμα δυσκολευόμαστε ακόμα και στα βασικά. Νιώθεις ότι οδηγείς σε άλλο πλανήτη. Κάποιες φορές πρέπει να θυμίζω στον εαυτό μου να μην λέει πολλά. Η ημέρα δεν έχει τελειώσει ακόμα και από ό,τι φαίνεται η νύχτα θα μας βρει στο δρόμο. Έχουμε κάνει πολλές διαδρομές στα βουνά της Ελλάδας και έχουμε ταξιδέψει πάρα πολλές φορές στα Βαλκάνια. Πάνω κάτω βλέπουμε τα ίδια ξανά και ξανά. Έψαχνα αρκετό καιρό τώρα που μπορούμε να πάμε να δούμε κάτι εντελώς διαφορετικό. Και ξαφνικά έπεσα πάνω σε μια πληροφορία που μου έκανε κλικ αμέσως και ξεκινήσαμε για την Ιορδανία. Εγώ με τον Γιώργο ξεκινήσαμε από τα Γιάννα με προορισμό το αεροδρόμιο του Ελευθέριος Βενιζέλος. Ο Χάρης από τη Θεσσαλονίκη με μια μικρή στάση στη Λάρισα για να παραλάβει και τον Σωτήρη. Αφού συναντηθήκαμε όλοι και περάσαμε όλους τους απαραίτητους ελέγχους, βρεθήκαμε λίγο πριν την επιβίβαση στο αεροσκάφος της Royal Jordanian. Το ταξίδι ουσιαστικά είχε ξεκινήσει. Πετάμε πλέον πάνω από τη Μεσόγειο προς το αεροδρόμιο του Αμάν. Θέλαμε να κάνουμε αυτό το ταξίδι με τον δικό μας τρόπο, off-road. Με την εταιρεία που θα μας έκανε το tour είχα επικοινωνία μόνο μέσω chat και email. Οπότε μέχρι να συναντηθούμε από κοντά μαζί τους δεν ξέραμε τι να περιμένουμε. Πετούσαμε πάνω από το Ισραήλ. Και λίγο αργότερα κατεβαίναμε σε ύψος πάνω από την Ιορδανία. Ξεκινάμε για το πιο απομακρυσμένο μας adventure στο αεροδρόμιο της Ιορδανίας. Καλώς ορίσαμε. Δεν μπορώ να μιλήσω γιατί και μόνο που άντρες αεροσυνοδοί και ποτέ μου Φίλησε ρατσιστή. δεν είμαι ρατσιστής. Στα φύγω μου Στην Ιορδανία λοιπόν. Στο αεροδρόμιο, μετά τους ελέγχους και την παραλαβή αποσκευών, βρεθήκαμε στο αυτοκίνητο με τον Αχμέτ, τον οδηγό μας, γεμάτη ενθουσιασμό και περιέργεια. Καλό μας ταξίδι. Καλό μας ταξίδι. Sister? Okay, no problem, no problem. We speak little Arabic. Λοιπόν, τα πρόβατα ξεκινήσανε. Πρέπει να βγούμε από το πάρκι. Adventure από το αεροδρόμιο. Δεν μπορούσαμε να μπούμε στο πάρκινγκ στο Βενιζέλος, τώρα δεν μπορούμε να μπούμε στο Αμάν. Δεν την παίρνει. Α, τώρα, έλα. Το άνοιξε που εκεί, οκ. Το Αμάν απέχει περίπου 40 λεπτά από το αεροδρόμιο. Μια πόλη χτισμένη πάνω σε λόφους, όπου οι δρόμοι ανεβοκατεβαίνουν συνεχώς και οι γέφυρες είναι ελάχιστες. Με πάνω από 4 εκατομμύρια κατοίκους συνδυάζει το παλιό με το σύγχρονο και έχει έναν χαρακτήρα που δεν μοιάζει με τίποτα από όσα έχουμε δει μέχρι τώρα. Φτάνοντας στο ξενοδοχείο, περάσαμε από έλεγχο τις αποσκευές και έναν τυπικό σωματικό έλεγχο. Μια διαδικασία αρκετά συνηθισμένη εδώ, αλλά εντελώς καινούρια για εμάς. Θα συναντούσαμε επιτέλους από κοντά τον αρχηγό της εταιρείας Freedom Adventure Rentals για να μας ενημερώσει. Η συνάντηση με τον Χάμζα διέλυσε ό,τι άγχος είχαμε μέχρι εκείνη τη στιγμή και το μόνο που έμεινε ήταν ανυπομονησία μέχρι το επόμενο πρωί που θα ξεκινούσε και το tour. Ψάχνει αριστογαράκι. Να βρούμε κάτι. Με αυτή τη διάθεση βγήκαμε έξω για το πρώτο μας βράδυ και το πρώτο μας δείπνο στο Αμάν. Νηστικό δείπνο. Και κάπως έτσι έκλεισε η πρώτη μας μέρα. Επιστρέφουμε στο ξενοδοχείο για ξεκούραση. Η μεγάλη μέρα έφτασε. Ετοιμαζόμαστε να αφήσουμε το ξενοδοχείο. Και με τις μοτοσικλέτες στο τρέιλερ βγαίνουμε από το Αμάν. Για να ξεκινήσει η πραγματική περιπέτεια. Ξεκινάμε σε λίγο το adventure. Εδώ οι μηχανές ετοιμάζονται. Άσφαλτο στην αρχή. Ιδανική για να πάρουμε μια πρώτη αίσθηση από τα KTM EXC. Δεν αργήσαμε καθόλου.
και βρεθήκαμε ήδη στο χώμα προσπαθώντας να προσαρμοστούμε στις μοτοσικλέτες. Φτάνουμε σε μια μικρή τεχνητή λίμνη, την Καφρέιν, και κάναμε μια σύντομη στάση για φωτογραφίες. Θα μας ανεβάσει από εκεί τώρα. Φοβάστε την αρχή, αλλά μετά ανεβαίνει για πλάκα το μηχανάκι. Συνεχίζουμε σε μεικτό τερέν, αλλά τα KTM EXC δεν συγχωρούν εύκολα. Σκληρή σέλα από το μογκάζι. Και στο χώμα δυσκολευόμαστε ακόμα και στα βασικά, μέχρι και στο να στρίψουμε. Οπότε, αν δείτε τίποτα σούζες ή άλματα, δεν είναι επίτηδες, οι μηχανές κάνουν τα δικά τους. Μέσα σε αυτό το απόλυτα άνυδρο τοπίο, το μόνο που σπάει τη μονοτονία είναι κάποια λιγοστά δέντρα και η βοσκή που συναντάμε στο δρόμο μας. Φεβρουάριος στην Ιορδανία. Οι συνθήκες τώρα είναι τέλειες για εμάς. Αν σκεφτείς ότι το καλοκαίρι ζέστη εδώ είναι ανυπόφορη. Λίγη άσφαλτος για την ξεκούραση και οι παιδιάδες μας τραβάνε πάλι εκτός δρόμου. Είμαστε εδώ κάπου στη μέση της διαδρομής και το πίσω ελαστικό σε μένα έχει πάθει έσκαση σαμπρέλα και μας φέρνουν τώρα να αλλάξουν πίσω ζάτα μαζί με λάστιχο. Δίπλα μας ακριβώς ένα φαράγγι που θυμίζει πόσο σκληρό είναι αυτό το μέρος. Οι βροχές εδώ είναι ελάχιστες, αλλά όταν έρχονται, το αμμώδες έδαφος δεν έχει καμία τύχη. Η διάβρωση σκάβει το τοπίο και δημιουργεί αυτούς τους απόκοσμους σχηματισμούς. Μια παλιά Mercedes, η κλασική γουρούνα που μοιάζει να έχει γίνει ένα με τη σκόνη και τις πέτρες. Φεύγουμε λοιπόν και συνεχίζουμε να καταπίνουμε χιλιόμετρα μέσα στην έρημο. Ο στόχος μας τώρα είναι να διασχίσουμε αυτή την άγονη ζώνη και να βγούμε ψηλά πάνω από τις ακτές της νεκράς θάλασσας. Η θέα από εκεί υπόσχεται να είναι όλα τα λεφτά. Και συνεχίζουμε τώρα, έχουμε κάνει μόνο 50 χιλιόμετρα μέχρι στιγμής και έχουμε άλλα 250 περίπου. Γέναγε η καημένη προβατίνα. Τα Τσούνια και τα Toyota. Η νεκρά θάλασσα κάτω. Ήδη στο βάθος αρχίζει να διακρίνεται το χαμηλότερο σημείο του πλανήτη, η νεκρά θάλασσα. Με το
πιο αλμυρό νερό που υπάρχει και ένα τοπίο γύρω του τόσο ξηρό και απόκοσμο που νιώθεις ότι οδηγεί σε άλλο πλανήτη. Στεκόμαστε στην άκρη του γκρεμού, σε ένα από τα πιο εντυπωσιακά μπαλκόνια της Ιορδανίας. Ακριβώς κάτω από τα πόδια μας, στα 430 μέτρα κάτω από την επιφάνεια της θάλασσας, απλώνεται η νεκρά θάλασσα. Είναι το χαμηλότερο σημείο του πλανήτη και το νερό της είναι τόσο πυκνό από το αλάτι που τίποτα δεν μπορεί να επιβιώσει μέσα του. Και κοιτάξτε εκεί, στο βάθος, πέρα από το νερό, διακρίνονται καθαρά τα βουνά της Ιουδαίας. Είναι μια στιγμή που συνειδητοποιείς πόσο μικρός είσαι μπροστά σε τέτοια γεωλογικά φαινόμενα. Μπαίνουμε τώρα από το συνεντοχώρα πάλι, μήπως πάμε εκεί πάνω, ποιος ξέρει, θα δούμε. Καθώς ανηφορίζουμε ψηλότερα στο παράγγι, η νεκρά θάλασσα αρνείται να φύγει από το κάδρο μας. Φαίνεται ακόμα εκεί, στο βάθος, ένας γαλάζιος καθρέφτης που μας αποχαιρετά όσο εμείς ανεβαίνουμε. Κοιτάξτε πίσω μου, η θέα όσο πλησιάζουμε τον Αφιένα είναι απλά από άλλο πλανήτη. Μας είπε ότι η περιοχή εδώ πέρα είναι ηφαιστειογενής, γι' αυτό και ήταν και μαύρες πέτρες τέτοια και έχει και θερμές πηγές. Και θα κατεβούμε κάτι και θα ανεβούμε εκεί πάνω. Περνάμε τον Αφιένα και η κατάβαση προς το Μάιν ξεκινά. Ο δρόμος μπροστά μας μοιάζει να χύνεται μέσα στο χάος, ανάμεσα σε αυτούς τους απότομους αμμώδεις γκρεμούς και στο βάθος, πάλι αυτή, η νεκρά θάλασσα εμφανίζεται ξανά στον ορίζοντα. Σαν να μας περιμένει να φτάσουμε στο χαμηλότερο σημείο της διαδρομής μας. Και δρόμο εδώ που έχουν φτιάξει. Area, they call it Ma'in Hot Spring. There are the hot springs. Yeah. This is a hotel. Yeah. Wow. Okay, the road is wow. Going down in the gorge here, there is a dry river. It's not dry. Up there there's water. Aha. Here people they go climbing. Aha, yes. Yes, yes. Amazing. Κάπου εδώ η πραγματική ανηφόρα ξεκινά. Τώρα τα πράγματα δυσκολεύουν. Η κλίση γίνεται πολύ πιο απότομη και οι στροφές κλείνουν επικίνδυνα. Εδώ είναι που το EXC νιώθει πραγματικά στο στοιχείο του. Πίσω μου ο Μοχάμετ φαίνεται να το διασκεδάζει ακόμα περισσότερο, ανεβαίνοντας με σούζα μέσα στις φουρκέτες. Πολύ απότομα πέταλα. Ποιος ξέρει τι υψομετρική έχει εδώ αυτό το φαράγγι.
λιβάδια και ανεφοδιασμός. Μετά το φαράκι που ανεβήκαμε, εδώ πέρα το τοπίο έχει αλλάξει. Δεν είναι αυτό το ερημικό, είναι λιβάδια πράσινα. Καμία σχέση. Λες και είσαι σε άλλη χώρα ξαφνικά. Εντάξει, και οι ελιές είναι παντού. Θα το κάνουμε έναν έλεγχο σε μία από τις μοτοσυκλέτες. Κάτι συντονίζει το μπροστινό σύστημα, θα το δούμε τώρα. Και οι πέτρες είναι εδώ πως είναι στις αγιογραφίες που απεικονίζουν κάπως το Ισραήλ και γενικά την περιοχή εκεί με της Καινής Διαθήκης. Κατέβασμα πάλι εδώ. Η σημερινή μέρα είναι η μεγαλύτερη του ταξιδιού. Τα χιλιόμετρα που έχουμε μπροστά μας είναι πολλά και ο χρόνος πιέζει. Μέχρι εδώ τα πήγαμε καλά, απολαμβάνοντας τη διαδρομή. Τώρα όμως ο δρόμος στενεύει και μπαίνουμε σε πιο απαιτητικά κομμάτια. Εδώ μπαίνουμε σε πιο ενδιαφέρον τμήμα. Πολύ σκληρά ρυθμισμένες οι μοτοσυκλέτες. Θα περάσουμε και το ποτάμι. Όχι εκεί. Δεν έχει πολύ νερό γάμο. Καθώς ανηφορίζουμε, το τερέν αρχίζει να αλλάζει απότομα. Όπως μας είπαν και τα παιδιά εδώ, οι ασυνήθιστα πολλές βροχές για την περιοχή φέτος έχουν κάνει μεγάλη ζημιά στους δρόμους. Το χώμα έχει παρασυρθεί, οι πέτρες έχουν ξεγυμνωθεί και κάθε μέτρο απαιτεί πλέον όλη μας την προσοχή. Χωράφια και τα λογικά τα δουλεύουν όπως παλιά με το... Όπα! Όπα! Όλα καλά! Ο Σωτήρης βέβαια έδειχνε σημάδια ότι η διαδρομή δεν ήταν αρκετά σκληρή για τα γούστα του. Μάλλον βαρέθηκε το χώμα και είπε να ψάξει μερικές πιο εναλλακτικές γραμμές. Κάποιος με σπάτα μηχανάκια, δεν τα πάμε εμείς. Μάλλον έπρεπε να μας δώσουν 125. Πώς έφυγε κύριε? Oh shit. Okay. Yeah, don't worry about the bike. Okay. Go. Ευτυχώς ο Σωτήρης ήταν σιδερένιος και το μόνο που χτύπησε ήταν η αδρεναλίνη μας. Μετά από λίγη προσπάθεια και αρκετή ομαδική δουλειά, η μηχανή επέστρεψε στο δρόμο. Μια μικρή ανάσα, όμως την χρειαζόμασταν όλοι πριν τολμήσουμε να συνεχίσουμε. Και όλα αυτές οι καταστροφές στους χωματόδρομους είναι από τις πολλές βροχές που έριξε, μας είπε. Και εδώ καλλιεργούν ντομάτες, πατάτες και τέτοια, λέει εδώ πέρα.
όλα με το χέρι ή πολύ λίγα μικρά τρακτέρ, λέει. Αφήνουμε πίσω μας το φαράκι και ο δρόμος αρχίζει να ελίσσεται προς τα πάνω, οδηγώντας μας σε πιο γόνιμη γη. Θα δω πώς είναι αυτές τις πέτρες. Διασχίζουμε μερικά χωριά της περιοχής και η διαδρομή μας βάζει σε ένα πλάτωμα ακριβώς πάνω από το φράγμα Wadi Al-Mujib και τον ομώνυμο ποταμό. Η θέα που εδώ ψηλά μας δείχνει ήδη τη διαδρομή προς τα κάτω. Εκεί που το ποτάμι μας περιμένει για τη συνέχεια. Ώρα να αφήσουμε το ύψος και να κατηφορήσουμε από την άσφαλτο προς το ποτάμι. Όπως καταλάβατε, όλη η χώρα είναι ένα παιχνίδι ανάμεσα στην έρημο και τα φαράγγια. Οπότε δεν έχουμε άλλη επιλογή από το να ακολουθήσουμε το ανάγλυφο και εμείς. Όλο φαράγγια έχει εδώ, ανεβαίνουμε, κατεβαίνουμε. Τώρα θα πάμε απέναντι, σε απέναντι πλευρά του φαραγιού και μας είπε θα πάμε σε εκείνους εκεί, στους δρόμους εκεί, παράλληλα με το φαράγγι. Δεν θα πηδήξουν από κάτω. Στο ποτάμι όμως τα πράγματα σοβάρεψαν. Ο Μοχάμαντ αποφάσισε να κάνει τη μηχανή του υποβρύχιο. Όπα, shit. Και κάπως έτσι ξεκίνησε η εργολαβία. Μία-μία με τα χέρια για να περάσουμε όλοι απέναντι. Φυσικά δεν μπορεί να μην είχαμε μπλέξει πουθενά, μπλέξαμε πάλι εδώ πέρα. Φυσικά βάλαμε και εμείς πλάτη όσο μπορούσαμε. Αλλά την περισσότερη δουλειά την έβγαλαν ο Μοχάμαντ και ο Χάμζα. Χωρίς τη δική τους επιμονή οι μηχανές ήταν ακόμα απέναντι. Το ένα έπεσε μέσα στο ποτάμι του παιδιού εκεί πέρα. Στύψαμε το φίλτρο αέρος, καθαρίσαμε ό,τι μπορούσαμε και βοηθήσαμε τα παιδιά να βγάλουν το νερό από τα πνευμόνια του EXE. Adventure θέλαμε, μπλέξαμε πάλι εδώ πέρα. Παίρναμε ένα-ένα τα μηχανάκια τώρα. Να το, έτσι περνάς κανονικά. Ξεκινάμε και πάλι. Αφήνουμε πίσω μας το ποτάμι και ανηφορίζουμε για να βγούμε από το φαράκι. Ένας καλός ρυθμός χωρίς δυσκολίες, με μερικά καταπράσινα χωράφια στις πλαγιές να κάνουν μια έντονη αντίθεση στο ξερό ανοιχτόχρωμο τοπίο.
εφοδιασμό. Κάθε στάση που κάνουμε γύρω στα 100 χιλιόμετρα γεμίζουν τις μοτοσυκλέτες με μπενζίνη που έχουν μαζί στο τζιπ. Και τώρα είχαμε στάσει να ανεφοδιάσουμε νερό και μας έδωσαν και κάποια σνακ. Βέβαια είναι Ραμαζάν τώρα εδώ πέρα και απαγορεύεται να τρως έξω σε κόσμο. Στα κρυφά έτσι, εδώ δεν περνάει κανένας και πάγαμε κάτι κοφρέτσι που είχαν μαζί τους. Είχαμε λυσάξει για νερό εδώ και κάνα 2 ώρες, γιατί είχε κάνα 2 δύσκολα σημεία και εδώ πέρα είναι σχεδόν καλοκαίρι. Εμείς πήραμε γενικά πιο χοντρά ρούχα, ενώ ήθελε εντουρίσια τελείως στολή. Όλο φαράκια. Έτσι μας είπε, μέχρι να φτάσουμε στην Τάνα είναι όλο φαράκια. Συνεχίζοντας πιάνουμε και πάλι ρυθμό. Όχι για πολύ όμως. Πάμε. Εδώ. Σαν τον Αλέξανδρο, να δούμε. Πάλι τα ίδια. Α, καλά. Κατέβα. This was a good road, but The rain. the rain, yeah. Everything we blame the rain. Περάσαμε το πρώτο εμπόδιο. Το επόμενο είναι λίγο πιο δύσκολο. Εξάλλου δεν ήρθαμε για αναψυχή. Ωραίος, ωραίος. Αυτό ήταν. Να και τρακτέρ εδώ. I never thought like this. Because of the rain. The first time I ever see. Δεν το έχει ξαναδεί ποτέ έτσι. Είναι πρώτη φορά στη ζωή του. Green you mean? Yeah. This is the first time I ever see the mountain green. In your life? Yeah. I come here Every year? every time. Yeah. Εδώ το παλικάρι ο Χάμζα έπαθε σοκ. Πρώτη φορά στη ζωή του το είδε έτσι πράσινο εδώ πέρα το μέρος. Κοίτα εδώ πως είναι. Βγαίνουμε για λίγο στην άσφαλτο, διασχίζοντας μικρούς οικισμούς που ξεπροβάλλουν μέσα στο πουθενά. Θα μας πατήσει αυτός τώρα, τι θα κάνει? Το πλάνο μας για τη συνέχεια? Θα κινηθούμε ανάμεσα στα φαράγγια αυτής της απέραντης ξερής έκτασης με στόχο να φτάσουμε στην Τάνα το απόγευμα. Αλλά οι ανέσεις κρατάνε λίγο και οι τροχοί μας βρίσκουν ξανά το φυσικό τους περιβάλλον. Και κάπου εδώ, ενώ το τέρεν δεν άλλαξε δυσκολία, η κούραση άρχισε να το κάνει να φαίνεται όλο ένα και πιο δύσκολο. Τα χέρια μου βιάζουν, η συγκέντρωση χάνεται και κάθε πέτρα μοιάζει πια με βουνό.
Πάλι στα πόδια μας και προχωράμε. Και ξέρεις, άμα το ρωτήσει τον Γιώργο κανένας στην Ελλάδα, ήταν δύσκολα. Αυτά που κάνουμε και εδώ πέρα θα σου πει. Λίγα μέτρα κανονικού χωματόδρομου και ξανά ταλαιπωρία. Έτσι για να μην ξεχνιόμαστε. Μία από τα ίδια και εδώ, με άλλον πρωταγωνιστή. Περιέχει ίχνη ασφάλτου ή μάλλον μπορεί να περιέχει και ίχνη ασφάλτου. Δεν μπορώ άλλο. Ελπίζουμε προς τα τελειώματα είμαστε τελειωμένοι. Τελειωμένοι. Δεν πάει άλλο. Έχουμε πεθάνει. Κάποιες φορές πρέπει να θυμίζω στον εαυτό μου να μην λέει πολλά. Η ημέρα δεν έχει τελειώσει ακόμα και από ό,τι φαίνεται η νύχτα θα μας βρει στο δρόμο. Προχωράμε για λίγο στην άσφαλτο, αλλά η χαρά κρατάει λίγα λεπτά. Καταλήγουμε πάλι στο χώμα μπροστά σε έναν κομμένο δρόμο. Μακελιό, πρέπει να περάσουμε το ποτάμι. Είναι ο μόνος τρόπος για να φτάσουμε στον προορισμό μας. Παιδιά, εγώ δεν το κατεβάζω το μηχανάκι. Δεν μπορώ. Πρέπει να πάει να το ανεβάσεις από εκεί. Ωραία, φίλε. Αυτό το καλοκαίρι να το δουλεύει και πέντε αυτό. Oh, shit. Πού να πάρει εκεί. Το δικό σου είναι αυτό. Kill switch. Σε τραβάω βίντεο, κάνε το καλύτερο σου αυτό. Το έχεις πει αλλά δεν σ' ακούω. Πέφτω και όταν το πάω στα χέρια δεν θα με τραβάξει. Εντάξει, δεν θα ξαναγίνει. Είσαι αυτό επαγγελματικά. Από εκεί θα πας ή από εδώ. Ωραίος. Μπράβο, Χαρή. Μπράβο, Αφού περάσαμε και αυτό το εμπόδιο, συνεχίζουμε στους γνωστούς πλέον βραχόκηπους. Το τερέν δεν μας χαρίζεται. Βγαίνουμε σε ένα μαντρί και από εκεί μπροστά μας απλώνεται μια απέραντη πεδιάδα. Είναι από εκείνες τις στιγμές που νιώθεις ότι οδηγείς ασταμάτητα προς τη δύση του ηλίου. Και κάπως ξαφνικά άλλος ένας κομμένος δρόμος, που αυτή τη φορά μας αναγκάζει να γυρίσουμε πίσω. Σαν κόκαλο ρε φίλε. σε κόκαλο και... Είναι κοκαλό παιδί. Τι είναι. Το φως αρχίζει και φεύγει γρήγορα. Όσο προλαβαίνουμε ακόμα να βλέπουμε, πιέζουμε για να βγούμε στην άσφαλτο. Φυσικά δεν άργησε. Η νύχτα μας έπιασε κανονικά. Τώρα η Ντάνα δεν είναι απλώς ένας προορισμός, είναι η ανάγκη μας για ξεκούραση. Έβαλε κρύο
κάθε φως στο βάθος και κάθε χωριό που πλησιάζαμε, ελπίζαμε να είναι η Ντάνα. Όμως είχαμε ακόμα πολύ δρόμο μπροστά μας. Οι σκοτεινοί δρόμοι και η εξάντληση έκαναν τη διαδρομή να φαίνεται ατελείωτη. Και μαζί με όλα αυτά και το κρύο έκαναν κάθε χιλιόμετρο μέχρι την Ντάνα να μοιάζει με άθλο. Εξουθενωμένοι τελικά φτάσαμε στην Ντάνα. Ήταν αργά τη νύχτα, αλλά το μόνο που μας ένοιαζε εκείνη τη στιγμή ήταν ότι η διαδρομή είχε επιτέλους τελειώσει. Αφού φτάσαμε Σόκια Αυλαβής, κάποιος λέει... Και? Πες το. Μένουμε στο σπίτι των Flintstones. Το Flintstones, ναι. Καταπληκτικό όμως. Καταπληκτικό. Όχι, Δεν υπάρχει, τέλειο είναι. Δεν προλούτησε τα γόνατα τώρα. Δεν λυγίζει τίποτα, ρε. Γρήγορα ανεβήκαμε για το βραδινό φαγητό. Δεν είχαμε δυνάμεις για τίποτε άλλο. Η μέρα μας είχε πάρει τα πάντα, αλλά τουλάχιστον ήμασταν εκεί. Η περιπέτεια στην Ιορδανία μόλις ξεκίνησε. Στο επόμενο επεισόδιο τα πράγματα σοβαρεύουν επικίνδυνα. Αν δεν θέλετε να χάσετε τη συνέχεια, κάντε τώρα μια εγγραφή και ένα like, γιατί αυτό που έρχεται δεν υπάρχει.